Πώς μειώνουν οι φυτικές στερόλες τη χολυστερίνη? Για να καταλάβουμε πώς οι φυτικές στερόλες μειώνουν τη χολυστερίνη, πρέπει να μάθουμε τι είναι. Οι φυτικές στερόλες είναι φυσικά συστατικά που βρίσκονται σε μικρές ποσότητες στα φυτικά έλαια, στα λαχανικά, στους ξηρούς καρπούς και στα φρούτα. Οι φυτικές στερόλες φιλτράρουν αποτελεσματικά τη χολυστερίνη, εμποδίζοντας έτσι την απορρόφησή της από το έντερο στο αίμα. Καταναλώνοντας μόνο 1,5 με 2,4 γραμμάρια φυτικών στερολών την ημέρα, μπορείτε να μειώσετε τη χολυστερίνη σας από 7 έως 10% μέσα σε 2 με 3 εβδομάδες. Το Becel Proactive περιέχει φυτικές στερόλες και 3 μερίδες μαργαρίνης ή ένα μπουκαλάκι ροφήματος γιαουρτιού περιέχει την ημερήσια συνιστόμενη ποσότητα φυτικών στερολών που είναι κλινικά αποδεδειγμένο ότι μειώνει τη χολυστερίνη. Για παράδειγμα, είναι η ίδια ποσότητα φυτικών στερολών που μπορεί να βρεθεί σε 150 μήλα, 210 καρότα ή 425 ντομάτες. Πάνω από 45 κλινικές μελέτες έχουν αποδείξει ότι οι φυτικές στερόλες και το Becel Proactive μειώνουν αποτελεσματικά τη χολυστερίνη.